Παράδειγμα, έχουμε την αγορά του ερημίτη από τον Ρότσιλντ, την οικογένεια Ρότσιλντ, η οποία περνάει στο αντουφέκιστο από όλα τα κόμματα. Τοπικά στην Κέρκυρα η Χρυσή Αυγή διαμαρτύρεται δια την αγορά του ερημίτη από τον Εβραίο σιωνιστή Ρορ, και καλά κάνει, αλλά ο Ρορ δεν έκρυψε ποτέ ότι είναι Εβραίος και σιωνιστής, άρα δηλαδή καταγγέλεις κάτι που το λέει και ο ίδιος. Δεν λέει ότι είναι μπροστινός του Ροκφέλερ, και εγώ μπήκα στον κόπο, μελέτησα τις σχέσεις τους και το έγραψα στο δελτίο 11, γιατί ο Ρορ είναι μπροστινός του Ροκφέλερ. Προσέξτε, ο ΣΥΡΙΖΑ, επειδή είναι κατά του ξεπουλήματος εθνικής περιουσίας, γενικώς είναι κατά του ξεπουλήματος. Ο ΣΥΡΙΖΑ, ειδικώς στην περίπτωση του Ροκφέλερ, δεν διαμαρτύρεται που παίρνει τον ερημίτη με 35 ευρώ το τετραγωνικό συν ΦΠΑ. Αυτό δεν είναι ξεπούλημα. Ο τοπικός δε βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ, όπως με πληροφορούν από την Κέρκυρα, ο κύριος Σαμουήλης, κάπως έτσι, λέει στους ψηφοφόρους, στους φίλους του κλπ, ότι θα γίνουν και θέσεις εργασίας. Χαιρετίσματα στην Κέρκυρα. Ελπίζω οι φίλοι που με ακούνε να πάρουν μια πρωτοβουλία, να μπορέσω να έρθω, παρόλες τις δυσκολίες που συναντώ λόγω της ΣΤΟΑΣ της Κέρκυρας, να παρουσιάσω επιτέλους το βιβλίο μου, όπου λέω ότι η Ελληνική Επανάσταση ξεκίνησε στην Κέρκυρα από τους εθνικόφρονες της Κέρκυρας, και αυτό μου το απαγορεύει, δηλαδή, και εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι έχω μιλήσει με όλους, αλλά όσους χώρους βρήκα προσπάθησα να βρω, αφού συμφωνούμε μια ημερομηνία, μετά με παίρνουν και μου λένε, ξέρετε, δεν γίνεται, είναι έτσι κι αλλιώς και αλλιώτικα, διότι απαγορεύει ο Ρότσιλντ και η ΣΤΟΑ. Ο Ρότσιλντ κυνηγάει ακόμα τον Καποδίστρια. Γι' αυτό είναι στην Κασιόπη ο Ρότσιλντ. Λοιπόν, η καταγγελία της αγοράς του ερημίτη, γιατί ο ερημίτης είναι δίπλα από το κτήμα του Ρότσιλντ στην Κασιόπη, τέλος πάντων δεν θα επέτρεπε σε κάποιον άλλον να πάρει αυτή την περιοχή, και την πήρε με τον κτηματομεσίτη μπροστινό, τον Ρορ, που δουλεύει για αυτόν. Αλλά ποιος ο ρόλος των αριστερών και κατά του ξεπουλήματος? Τα 35 ευρώ συν ΦΠΑ το τετραγωνικό δεν είναι ξεπούλημα. Το ίδιο ισχύει και για τον κύριο Πάνο Black Label. Το ίδιο ισχύει και για τους κομμουνιστάς. Καλά, αφήστε τους διεφθαρμένους Πασόκους και τους διεφθαρμένους Δημαρονάζοι. Έτσι, λοιπόν, το ζήτημα, το πολιτικό, είναι να έχουμε μια θέση. Χαιρετίζω την απάντηση από την Κέρκυρα, τη ΣΤΟΑ την έχουμε γραμμένη. Λοιπόν, το ζήτημα είναι να πούμε και στους άλλους Κερκυραίους ότι οι παππούδες τους ελευθέρωσαν την Ελλάδα, όχι η εβραϊκή κοινότητα της Κέρκυρας, διότι ο Φαλακρός Μασόνος και ο άλλος, ξέρετε, ο Πάγος, είναι εβραϊκές οικογένειες και μάλιστα το όνομα είναι αποκλειστικό στην Κέρκυρα, συναντάται. Δεν είναι σαν τους άλλους τους Μπονφίλ που έχει και στα Χανιά, έχει και αλλιώς κανένα Μποφίλης, Μπόφιλος, Μποφιλιάκης. Χαθήκαμε όμως. Λέω, το ζήτημα
για μια ρεαλιστική πολιτική είναι να κάνεις τα θεωρητικά, τις καταγγελίες πρακτικές. Άρα όταν έχεις τον Ρότσιλντ μπροστά σου, το κτήμα του Ερημίτη στην Κέρκυρα, αυτό είναι ένας από τα πρόσωπα του σατανάδες του κόσμου, είναι δίπλα σου εδώ, είναι δίπλα σου εδώ, είναι σημείο αιχμής, δεν σφυρίζεις αδιάφορα.